Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το δελτίο ειδήσεων του Capital. Σε νέα προκλητική δήλωση προχώρησε ο Τουρκοκύπριος ηγέτης Ερσίν Τατάρ, ισχυριζόμενος ότι τα Βαρόσια είναι η γη των προγόνων τους και μέρος της νέας πολιτικής. Σε νέες προκλητικές δηλώσεις προχώρησε ο Τουρκοκύπριος ηγέτης Ερσίν Τατάρ, αναφερόμενος στα Βαρόσια. Μιλώντας κατά την επίσκεψή του στο Επιστημονικό Κέντρο Εικονίου της Τουρκίας, αναφέρθηκε στην άρνηση των Ελληνοκυπρίων στο σχέδιο ΑΝΑΝ και την επιστροφή των Βαροσίων στους ίδιους. Ο Ερσίν Τατάρ δηλώσε πως δεν υπάρχει πλέον ελπίδα συμφωνία στο θέμα και δεν θα έχει νόημα τα Βαρόσια να παραμείνουν κλειστά για άλλα 47 χρόνια. Προκλητικά δήλωσε την ίδια ώρα ότι τα Βαρόσια είναι η γη των προγόνων τους, αναφερόμενος το 1571 όταν το νησί καταλήφθηκε από τους Οθωμανούς και οι ιδιοκτησίες ανήκαν τότε σε μια σειρά βακουφίων, συνεπώς δεν ανήκουν στους Ελληνοκύπριους. Υποστήριξε επίσης ότι κατά τη διάρκεια της Βρετανικής περίοδου ο πληθυσμός των Ελληνοκυπρίων στο νησί στράφηκε εναντίον των Τουρκοκυπρίων προσελκύοντας, όπως είπε, πληθυσμό από την Ελλάδα. Επομένως, είπε, υπάρχουν δύο ξεχωριστοί λαοί στην Κύπρο. Επαναλαμβάνοντας την θέση του για λύση δύο κρατών, τόνισε πως δεν θα μπουν ποτέ κάτω από τον ζυγό ή την εξουσία των Ελληνοκυπρίων. Χαρακτήρισε την ίδια ώρα τα Βαρόσια μέρος της νέας πολιτικής. Συνεδρία με πολύ υψηλούς τόνους φαίνεται να σημειώθηκε σήμερα στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής. Καταγγέλλεται Μισθοκλέους για λεκτική επίθεση Ξάνθου. Επιτροπή Διοντολογίας θα συγκαλέσει η Ανίτα Δημητρίου. Συνεδρία με πολύ υψηλούς τόνους σημειώθηκε σήμερα στο πλαίσιο συνεδρίας της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Παιδείας. Η αναπληρώτρια πρόεδρος του κινήματος, Έφη Ξάνθου, κατάγγειλε τον βουλευτή του ΕΛΑΜ, Ανδρέα Θεμιστοκλέους, ότι της επιτέθηκε λεκτικά. Σύμφωνα με ανακοίνωση των οικολόγων, όταν σήκωσε το χέρι της η κυρία Ξάνθου για να ζητήσει τον λόγο από τον προεδρεύοντα της Επιτροπής, δέχθηκε προσωπική λεκτική επίθεση από τον κύριο Θεμιστοκλέους, θεωρώντας απαράδεκτο να δίνεται ο λόγος σε κοινοβουλευτικούς συνεργάτες και επιμένοντας ότι δεν έχουν δικαίωμα να μιλούν οι κοινοβουλευτικοί στις επιτροπές βάσει του κανονισμού. Όταν η κυρία Ξάνθου διευκρίνησε πως ζήτησε τον λόγο από τον προεδρεύοντα για να απαντήσει επειδή δεν είχε βουλευτή του κινήματος στην αίθουσα για να τοποθετηθεί και όχι από τον ίδιο, έγινε ακόμη πιο επιθετικός και επέμενε ότι η κυρία Ξάνθου πρέπει να εκδιωχθεί από την αίθουσα. Αντέδρασαν και οι υπόλοιποι βουλευτές, ζητώντας του να σταματήσει αυτή την συζήτηση, αλλά ο ίδιος απλά εκνευρίστηκε ακόμη περισσότερο και κινήθηκε απειλητικά προς την κυρία Ξάνθου σύμφωνα με την ανακοίνωση του κινήματος οικολόγων. Η συμπεριφορά του βουλευτή καταδικάστηκε άμεσα από τους παρόντες βουλευτές της Επιτροπής Παιδείας και μάλιστα έγινε αναφορά στην επαναλαμβανόμενη απαράδεκτη συμπεριφορά του κύριου Θεμιστοκλέους. Την ίδια ώρα για την λεκτική επίθεση τοποθετήθηκε η πρόεδρος του σώματος Ανίτα Δημητρίου. Όπως σημειώνει, η Βουλή των Αντιπροσώπων έχει θεσπίσει κανόνες δεοντολογίας. Οι συγκεκριμένοι κανόνες θα εφαρμοστούν απαρέγκλιτα. Τονίζει πως έχει ήδη ζητήσει αναλυτική αναφορά γεγονότων από τη Γενική Διευθύντρια της Βουλής. Με την επιστροφή μου αύριο στην Κύπρο θα συγκαλέσω την Επιτροπή Διοντολογίας καταλήγει. Ακυρώθηκε από το Ανώτατο Δικαστήριο το διάταγμα στη βάση του οποίου έγινε άρση των τηλεπικοινωνιακών δεδομένων του Χριστάκη Τζοβάνι και του Διευθυντή του Ομίλου Αντώνη Αντωνίου στην υπόθεση του βίντεο του Al Jazeera για τις πολιτογραφήσεις. Το Ανώτατο Δικαστήριο ακύρωσε με απόφαση του διάταγμα το οποίο έδινε στην αστυνομία πρόσβαση σε δεδομένα των Τζοβάνι και Αντωνίου με σκοπό τη διερεύνηση σοβαρών ποινικών αδικημάτων στο πλαίσιο των ερευνών για το βίντεο του Al Jazeera για τις πολιτογραφήσεις. Οι Τζοβάνι και Αντωνίου είχαν αιτηθεί την έκδοση προνομιακού εντάλματος σε ερτιοράρι για ακύρωση του λόγω διατάγματος το οποίο είχε εκδοθεί τον Νοέμβριο του 2020 από το Επαρχιακό Δικαστήριο Αμοχώστου Δυνάμητων περί προστασίας του απορρίτου της ιδιωτικής επικοινωνίας. Με το εκδοθέν διάταγμα, η αστυνομία αποκτούσε πρόσβαση σε δεδομένα που βρίσκονταν καταγεγραμμένα στις ηλεκτρονικές συσκευές, κινητά τηλέφωνα, ηλεκτρονικούς υπολογιστές και USB, τα οποία είχαν εντοπιστεί τον Οκτώβριο του 2020 κατόπιν έρευνας, οικίες, γραφεία και οχήματων δύο αιτητών. Ο συνήγορος των αιτητών στην αγόρευσή του έκανε λόγο για μηχανιστική προσέγγιση του δικαστηρίου κατά την έκδοση του εντάλματος, θέση την οποία έκανε αποδεχτή το Ανώτατο. Και περνάμε στο μέτωπο της πανδημίας. Τα στοιχεία της εμβολιαστικής κάλυψης του πληθυσμού μέχρι και τις 7 Σεπτεμβρίου έδωσε το Υπουργείο Υγείας. Συνολικά εμβολιάστηκε μέχρι και τις 7 Σεπτεμβρίου, τουλάχιστον με την πρώτη δόση, το 79,4% του ενήλικου πληθυσμού και ποσοστό 75,1% του ενήλικου πληθυσμού ολοκλήρωσε το εμβολιαστικό του σχήμα. Το 38,5% των ατόμων 16 και 17 ετών έλαβαν τουλάχιστον την πρώτη δόση και το 30,4% ολοκλήρωσε τον εμβολιασμό. Στην ηλικιακή ομάδα των 12 με 15 ετών εμβολιάστηκε τουλάχιστον με την πρώτη δόση το 22,3% και 9,2% ολοκλήρωσε το εμβολιαστικό του σχήμα.
Αγώνα για να προλάβει τη διασπορά του κορονοϊού στα σχολεία κάνει η ομάδα εχνηλάτησης επαφών του Υπουργείου Υγείας. Με τις τελευταίες δύο ημέρες, 6 και 7 Σεπτεμβρίου, να καταγράφονται 32 περιστατικά σε μαθητές όλων των βαθμίδων, κάποιοι εκ των οποίων διαγνώστηκαν λίγο πριν την επιστροφή στα Θρανία. Σύμφωνα με τον υπεύθυνο της ομάδας εχνηλάτησης επαφών Βαλεντίνο Σιλβέστρο, τις τελευταίες δύο ημέρες εντοπίστηκαν 32 μαθητές θετικοί ηλικιών 3 με 18 ετών. Το τελευταίο χρονικό διάστημα συνεχίζουν να καταγράφονται περιστατικά κορονοϊού και σε κλειστές δομές και οίκους ευγυρίας, γεγονός που θορύβησε τις αρμόδιες υπηρεσίες. Τα περιστατικά αυτά συνέβαλαν και στην επίσπευση των διαδικασιών για τρίτη δόση του εμβολίου σε ηλικιωμένους και άτομα που διαμένουν σε οίκους ευγυρίας. Συναντήθηκε ο Υπουργός Υγείας με τον Οργανισμό Ασφάλισης Υγείας. Δόθηκαν εισηγήσεις για συμβάσεις και επίλυση των προβλημάτων στα ΤΑΕΠ. Συνάντηση με τον Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού, τον Εκτελεστικό Διευθυντή του ΟΑΗ και μέλη της Διευθυντικής Ομάδας του Οργανισμού, είχε σήμερα ο Υπουργός Υγείας Μιχάλης Χατζουπαντέλας. Η συνάντηση ήταν προγραμματισμένη και επικεντρώθηκε στα σημεία που φύγονται στη γνωμάτευση του Γενικού Εισαγγελέα προς τον ΟΑΗ για τις συμφωνίες του οργανισμού με τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια που έχουν ενταχθεί στο ΓΕΣΥ. Συζητήθηκαν εισηγήσεις που υπέβαλε τόσο ο Υπουργός όσο και ο ΟΑΗ. Ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας συμφώνησε να εξετάσει τις εισηγήσεις του κύριου Χατζουπαντέλα και να επανέλθει τις επόμενες ημέρες. Επιπλέον έγινε συζήτηση για το σοβαρό θέμα της εξυπηρέτησης των πολιτών στα ΤΑΕΠ. Ο Υπουργός Υγείας μετέφερε τις διαπιστώσεις του μετά από επισκέψεις που πραγματοποίησε στα ΤΑΕΠ των νοσηλευτηρίων του ΟΚΙΠΗ, επισημένοντας ότι χρειάζεται όλοι να εγκύψουν στα προβλήματα για να εξευρεθούν λύσεις το συντομότερο δυνατό. Εάν και εφόσον χρειαστεί παρέμβαση για προώθηση λύσεων ταχύτερα, το Υπουργείο Υγείας είναι στη διάθεση των δύο οργανισμών για να δώσει οποιαδήποτε βοήθεια. Εκδήλωση διαμαρτυρίας πραγματοποίησε σήμερα ομάδα φοιτητών στο ΤΕΠΑΚ με αφορμή την απόφαση της συγκλήτου του Πανεπιστημίου, η οποία προνοεί ότι μόνο οι εμβολιασμένοι και όσοι νόσησαν από κορονοϊό θα μπορούν να προσέρχονται στο Πανεπιστήμιο. Η ίδια η σύγκλητος να ακυρώνει τον εαυτόν της με το να επιβάλλει αυτή την απόφαση. Δεν έπρεπε, είναι ανάξιοι να βρίσκονται εκεί. Δεν στηρίζουν τον λόγο γιατί είναι πανεπιστημιακοί. Δεν έχει σχέση με το εμβόλιο. Είναι θέμα ελεύθερης βούλησης, ελεύθερης σκέψης. Τι μήνυμα διά στους φοιτητές, η ίδια η σύγκλητο. Καταργούμε τις αξίες, είναι θέμα αξιών, είναι θέμα ιδανικών. Δεν έχει καμία σχέση με το εμβόλιο. Γι' αυτό πρέπει να πολεμήσετε όλοι οι φοιτητές. Δεν αξίζει να είστε φοιτητές σας, δεν σταθείτε πάνω για αυτό το πράγμα. Όχι για το εμβόλιο, για την ελεύθερη σκέψη, για την ελεύθερη βούληση. Τίποτε άλλο δεν έχω να πω. Κύριε Πρίτανη και κύριε Διοικητική, θα ήθελα να σας παραθέσω κάποιες ερωτήσεις που βασανίζουν το μυαλό καθενός από αυτούς που βρισκόμαστε εδώ. Μας είχατε πει πως θα ακολουθήσετε τις υποδείξεις που θα λάβετε από την κυβέρνηση για το σχεδιασμό του πρωτοκόλλου. Πώς γίνεται λοιπόν από τη στιγμή που οι αρχές επιτρέπουν τη δημόσια μετακίνηση των πολιτών χωρίς εμβόλιο ή πιστοποιητικό νόσησης, να έρχεστε εσείς κόντρα στη θέληση μιας σεβαστής μερίδας φοιτητών, αλλά και λοιπόν στο Πανεπιστήμιο, να τους επιβάλλετε με τα βίας να κάνουν κάτι που δεν θέλουν και να τους τσακίζετε τα όνειρα για ολοκληρωμένη μάχη. Και αλλάζουμε θέμα. Σε κλίμα βαθιά συγκίνησης έγινε η τελετή αποχαιρετισμού του κορυφαίου μουσικοσυνθέτη και αγωνιστή Μίκη Θεοδωράκη. Έξω από τη Μητρόπολη Αθηνών, πλήθος κόσμου είχε συγκεντρωθεί φωνάζοντας αθάνατος. Την ώρα που το φέρετρο βρισκόταν έξω από το ναό. Σύσσωμη πολιτική και πολιτική ηγεσία της χώρας βρισκόταν στα σκαλοπάτια, αποχαιρετώντας τον μεγάλο Έλληνα. Παρούσα και η οικογένειά του πλην της κόρης του Μαργαρίτας. Πλέον, μετά και την τελετή, ο Μίκης ξεκινά το ταξίδι του για τον Γαλετά Χανίων, όπου αύριο θα γίνει η ταφή του με βάση την επιθυμία του, κοντά στους γονείς του και τον αδελφό του. Επεισοδιακή καταδίωξη χθες το βράδυ στους δρόμους της Λεμεσού, με αποτέλεσμα τη σύλληψη δύο αντρών, αφού στην κατοχή τους βρέθηκαν πλαστά χαρτονομίσματα και ποσότητα ναρκωτικών. Επεισοδιακή καταδίωξη στους δρόμους της Λεμεσού έλαβε χώρα χθες το βράδυ, με την σύλληψη τελικά δύο προσώπων, η κατοχή των οποίων εντοπίστηκαν πλαστά χαρτονομίσματα και ναρκωτικά.
Συγκεκριμένα, γύρω στις 12 και 20, χθες μέλη της αστυνομίας έκαναν σήμα σε οδηγό οχήματος που κινείται σε δρόμο της Λεμεσού να σταματήσει για έλεγχο. Ο οδηγός, ωστόσο, ανέπτυξε ταχύτητα και προσπάθησε να διαφύγει. Οι αστυνομικοί ακολούθησαν το όχημα και κατάφεραν να το ανακόψουν γύρω στις 12 και 30. Όπως διαπιστώθηκε, ο οδηγός του οχήματος ήταν 35χρονος κάτοικος χωριού της επαρχίας Λέρνακας, ο οποίος είχε ως συνοδηγό 24χρονο κάτοικο Λεμεσού. Στην κατοχή τους εντοπίστηκαν μετά από έλεγχο συνολικά 80 χαρτονομίσματα των 100 ευρώ, τα οποία εκ πρώτης όψεως φαίνεται να είναι πλαστά. Κατά τη διάρκεια της καταδίωξης του οχήματος, στιάθηκε 24χρονος να ρίχνει έξω από το αυτοκίνητο ένα αντικείμενο. Όπως διαπιστώθηκε αργότερα, πρόκειται για κομμάτι χαρτιού εντός του που υπήρχαν τυλιγμένα ποσότητα κάναβης βάρους 3,5 γραμμαρίων περίπου και ένα έλλον σακουλάκι στο οποίο υπήρχε ποσότητα μεθαμφεταμίνης βάρους 0,4 γραμμαρίων. Εναντίον του 35χρονου και του 24χρονου εξασφαλίστηκαν δικαστικά ενταλματα σύλληψης, δύναμη των οποίων συνελήφθησαν και τέθηκαν υποκράτηση. Έπεσε η αυλαία πρωτόδικα σε σχέση με την δίκη για την απόπειρα φόνου εναντίον του Νίκου Ροδοθέου, η οποία διαπράχθηκε στις 26 Νοεμβρίου 2018 στη Λευκοσία. Κατά την πολυαίρη συνεδρία του, το κακουριοδικείο επέβαλε σήμερα ποινή φυλάκισης 17 ετών στον Ντίντι Ρούντολφ, 41 ετών, και τον 39χρονο Άταμ Αμπουράματαμ. Το δικαστήριο έκρινε ενόχους τους Ρούντολφ και Αμπουράματαμ στις κατηγορίες της απόπειρας φόνου, κατοχής όπλου και εκρηκτικών υλών και σημερινή μέρα ορίστηκε για αγορεύσεις προς μετριασμό της ποινής. Τελικά το δικαστήριο τους έκρινε ενόχους και ανακοίνωσε την ποινή και των δύο. Η υπεράσπιση των κατηγορουμένων αναμένεται να προσφύγει στο ανώτατο τόσο κατά της καταδίκης όσο και κατά της ποινής. Σ' άλλος, έχει προκληθεί από ηλεκτρονικό μήνυμα που έλαβαν εκπαιδευτικοί σήμερα για να ασκήσουν από βιβλίο του μαθήματος Αγγλικών της Δευτέρας Λυκείου, σελίδα η οποία είχε αναφορές στον Τούρκο ηγέτη Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ. Η επίχυμαχη σελίδα έχει αναφορές στον Τούρκο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ με τίτλο «Ο καλύτερος ήρωος της Τουρκίας», αλλά και κείμενο με τίτλο «Φρίντα Κάλλο και Ντιέκο Ριβέρα, οι ήρωες του καλλιτεχνικού κόσμου». Πριν από λίγο, με ανακοίνωσή του, το Υπουργείο Παιδείας γνωστοποίησε πόσο συγκεκριμένο βιβλίο αποσύρεται. Και περνάμε εκτός συνόρων. Σεισμός μεγέθους 7,1 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ σημειώθηκε τα ξημερώματα στο Μεξικό. Ένας νεκρός και ζημιές σε κτίρια. Τρομοκρατημένοι κάτοικοι βγήκαν στους δρόμους στην πόλη του Μεξικού μετά τον ισχυρό σεισμό των 7,1 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ που σημειώθηκε το βράδυ της Τρίτης τοπική ώρα. Το επίκεντρο του σεισμού εντοπίστηκε 11 χιλιόμετρα από την πόλη Ακαπούλκο στην πολιτεία Γκερέρο, 400 χιλιόμετρα νότια της πόλης του Μεξικού. Ο κυβερνήτης της πολιτείας Γκερέρο ανακοίνωσε τον θάνατο ενός ανθρώπου από πτώση αντικειμένου, ενώ αναφέρθηκαν περιορισμένες ζημιές σε κτίρια. Είναι ευτυχές το γεγονός ότι δεν προκλήθηκαν μεγάλες ζημιές σε αυτή την πολιτεία πέρα από πέτρες και πεσμένους φράχτες. Το ίδιο και στην πολιτεία Μορέλος. Καμία ζημιά δεν καταγράφηκε στην Οαχάκα ή την Πουέμπλα. Καμία σοβαρή ζημιά επίσης στην πόλη του Μεξικού. Ο πιο πρόσφατος μεγάλος σεισμός στο Μεξικό σημειώθηκε τον Σεπτέμβριο του 2017 και σύμφωνα με τον επίσημο απολογισμό, 369 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Το 1985, σεισμός 8,2 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ στήχησε τη ζωή σε 10.000 ανθρώπους στη χώρα. Καταζητούμενοι δύο από τους επικεφαλείς της νέας κυβέρνησης των Ταλιμπάν στο Αφγανιστάν. Αναζητούνται πρόσωπα και για άλλα υπουργεία ενώ πληθαίνουν οι διαμαρτυρίες στη χώρα. Ο Μουλά Χασάν Αχούντ, πρώην στενός συνεργάτης του ιδρυτή των Ταλιμπάν Μουλά Ομάρ, είναι στη μαύρη λίστα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Όπως ανακοίνωσαν την Τρίτη οι Ταλιμπάν, ο Αχούντ αναλαμβάνει την Πρωθυπουργία του Αφγανιστάν. Ενώ ο Σιρατζουντίν Χακάνι, η ομώνυμη οργάνωση του οποίου θεωρείται τρομοκρατική από τις Ηνωμένες Πολιτείες, θα είναι ο νέος Υπουργός Εσωτερικών. Είναι γιος του ιδρυτή του δικτύου Χακάνι και το όνομά του περιλαμβάνεται στη λίστα των πλέον καταζητούμενων του FBI που τον έχει επικηρύξει για 5 εκατομμύρια δολάρια. Δεν έχουν ανακοινωθεί ακόμη όλες οι κυβερνητικές υπηρεσίες. Ορισμένες θέσεις υπουργών, διευθυντών και των αναπληρωτών τους παραμένουν κενές.
Καταβάλλονται προσπάθειες για την κάλυψή τους. Καταβάλλονται επίσης προσπάθειες να μεταφερθούν άτομα από διάφορες περιοχές και από όλη τη χώρα για να παίξουν ρόλο στην κυβέρνηση. Καθώς οι Ταλιμπάν αποκτούν πέρα από στρατιωτική και κυβερνητική δύναμη, εντείνονται διαμαρτυρίες κυρίως γυναικών που φοβούνται ότι η χώρα θα επιστρέψει στο προηγούμενο βάναυσο και καταπιεστικό καθεστώς. Δύο άνθρωποι σκοτώθηκαν και 8 τραυματίστηκαν από σφαίρες σε μια διαδήλωση εναντίον του καθεστώτος των Ταλιμπάν στην πόλη Χεράτ, στο δυτικό Αφγανιστάν. Στην Καμπούλ, Ταλιμπάν άνοιξαν πυρ για να διαλύσουν τους διαδηλωτές. Ξεκινά η δίκη του φερόμενου ως ενορχιστρωτή των τρομοκρατικών επιθέσεων στους δίδυμους πύργους της Νέας Υόρκης το 2001. Κρατείται στο Γκουαντανάμο για 15 χρόνια. Στο εδόλιο του ειδικού στρατοδικείου θα καθίσει εκ νέου ο φερόμενος ως ενορχιστρωτής των τρομοκρατικών επιθέσεων της 11ης Σεπτεμβρίου και άλλοι 4 κατηγορούμενοι. Ο Χαλίντ Σέιχ Μοχάμεντ κρατείται εδώ και 15 χρόνια στο Γκουαντάναμο. Η υπεράσπιση καταγγέλει πως οι κατηγορούμενοι υπέστησαν βασανιστήρια στα χέρια της CIA και γι' αυτόν τον λόγο ζητεί να ακυρωθούν τα περισσότερα στοιχεία που παρουσιάζουν οι Αμερικανικές αρχές. Η μαραθώνια δικαστική διαδικασία προκαλεί αντιδράσεις. Αυτό που έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες και μιλώ σαν Αμερικανός είναι πως ήταν απρόθυμες να εμπιστευτούν το δικαστικό μας σύστημα με ιστορία πάνω από 2 αιώνες. Ο στρατός δημιούργησε ένα εντελώς νέο σύστημα, αν θυμηθούμε το τι συνέβη τον Απρίλιο του 2003. Υπάρχουν σε αυτό πολλά νομικά λάθη και τελικά δεν μπορεί να διαδραματίσει τον ρόλο που πρέπει στο τέλος. Εκτιμάται πως θα χρειαστούν μήνες προτού η δίκη περάσει στην ουσιαστική της φάση λόγω των πολλών προσφυγών που έχει καταθέσει η υπεράσπιση. Το σύστημα του ειδικού στρατοδικείου έχει αποδειχθεί χαοτικό σε τέτοιο βαθμό, ώστε μέσα σε 20 χρόνια από τις πολύ νεκρές επιθέσεις, μόνο 2 ύποπτοι να έχουν καταδικαστεί. Ξεκινά στο Παρίσι η δίκη για τις τρομοκρατικές επιθέσεις του 2015, όπου έχασαν τη ζωή τους 130 άτομα. Η μεγαλύτερη ποινική δίκη της Γαλλίας ξεκινά στο Παρίσι σε μια αίθουσα δικαστηρίου ειδικά διαμορφωμένη. 20 άνδρες κατηγορούνται ότι εμπλέκονται στο θάνατο 130 ανθρώπων σε εστιατόρια, μπαρ, στην αίθουσα συνευλίων Μπατακλάν και σε γήπεδο ποδοσφαίρου. 14 θα είναι παρόντες, 11 είναι υποκράτηση και θα καθίσουν στο εδόλιο και οι 3 θα εμφανιστούν ενώ είναι ελεύθεροι. Οι άλλοι 6 θα δικαστούν ερήμην, 5 από αυτούς θεωρούνται νεκροί. Οι συντονισμένες τρομοκρατικές επιθέσεις από το Ισλαμικό κράτος στη Γαλλική πρωτεύουσα στις 13 Νοεμβρίου του 2015 σηματοδότησαν το σημείο καμπής στους νόμους περί τρομοκρατίας της χώρας. Σχεδόν 1.800 πολιτικές αγωγές θα λάβουν μέρος. Οι οικογένειες των θυμάτων και των επιζώντων θα μπορούν να παρακολουθούν τις διαδικασίες από απόσταση. Ο Κέβιν επέζησε αφού τραυματίστηκε σοβαρά περπατώντας στο δρόμο, ενώ είχε καθυστερήσει για τη συναυλία στον Μπατακλάν. Πέρασε 6 μήνες στο νοσοκομείο. Θέλω να μάθω γιατί το έκαναν, γιατί αποφάσισαν να το κάνουν και γιατί τον Μπατακλάν και όχι μια άλλη συναυλία. Η δίκη θα συνεχιστεί και την επόμενη χρονιά με την ελπίδα ότι η τιμιγορία θα εκδοθεί στις 25 Μαΐου. Και ανακοινώθηκε, κυρίες και κύριοι, πριν από λίγο τα επιδημιολογικά δεδομένα της χώρας από το Υπουργείο Υγείας. Σύμφωνα με το Υπουργείο Υγείας, 5 άτομα απεβίωσαν από την νόσο COVID-19, ανεβάζοντας τον συνολικό αριθμό θανάτων σε 523. 131 ασθενείς COVID-19 νοσηλεύονται, εκ των οποίων οι 34 σε σοβαρή κατάσταση. Ποσοστό 80,92% των νοσηλευόμενων δεν έχουν ιστορικό εμβολιασμού. 10 post-COVID ασθενείς που έπαψαν να είναι μολυσματικοί συνεχίζουν να νοσηλεύονται διασωληνωμένοι σε σοβαρή κατάσταση λόγω COVID σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Έχουν πραγματοποιηθεί συνολικά 48.588 τεστ με 182 νέα περιστατικά της νόσου COVID-19 και ποσοστό θετικότητας 0,37%. Η μάχη ενάντια στον καρκίνο αφορά όλους μας. Κάθε στιγμή χρειάζεται συμμάχους και υποστηρικτές. Η μάχη ενάντια στον καρκίνο για τους ασθενείς και το έργο που επιτελείται είναι μια μάχη που δίνουμε όλοι μας. Αντικαρκινικός Σύνδεσμος και Τράπεζα Κύπρου, μαζί στη μάχη.
Μέχρι τις 12 Σεπτεμβρίου θα συνεχιστεί εκστρατεία στη μάχη ενάντια στον καρκίνο που διοργανώνουν ο Αντικαρκινικός Σύνδεσμος Κύπρου και η Τράπεζα Κύπρου, στο πλαίσιο της οποίας θα γίνουν έρανοι παγκύπρια. Η εκστρατεία πραγματοποιείται με την υποστήριξη του δικτύου Support CY της Τράπεζας Κύπρου και του σχεδίου επιβράβευσης καρτών ανταμοιβής στο πλαίσιο της καθιερωμένης πορείας Χριστοδούλας, η οποία λόγω της πανδημίας δεν πραγματοποιήθηκε τον περασμένο Απρίλιο για δεύτερη συνεχή χρονιά. Η εκστρατεία του Αντικαρκινικού Συνδέσμου Κύπρου είναι κάτι περισσότερο από άλλη μια φιλανθρωπική εκστρατεία. Έχει να κάνει με την ευαισθητοποίηση όλων μας, όπως και με την συνειδητοποίηση πως ο καρκίνος αφορά τον κάθε ένα από εμάς, καλώντας μας να γίνουμε σταθεροί υποστηρικτές της ανακούφισης και της προσφοράς προς τον συνάνθρωπο. Η αποφασιστικότητα και η θέληση όλων μας για συμμετοχή στην εκστρατεία είναι αυτή που συμβάλλει στην βοήθεια όσων συνανθρώπων μας αντιμετωπίζουν σήμερα τον καρκίνο με όσο τη δυνατό καλύτερα μέσα. Γι' αυτό και στη μάχη ενάντια στον καρκίνο είμαστε όλοι μαχητές. Αυτό είναι εξάλλου το μήνυμα που στέλνει και αυτή τη χρονιά η εκστρατεία του Αντικαρκινικού Συνδέσμου Κύπρου και της Τράπεζας Κύπρου, παροτρύνοντας τον καθένα μας να συμμετέχει σε αυτή τη μάχη, αλλά και θυμίζοντάς μας πως η αντιμετώπιση του καρκίνου είναι ένας καθημερινός αγώνας, στον οποίο θα πρέπει να δώσουμε το παρόν μας όλοι ατομικά και συλλογικά. Η Τράπεζα, δίνοντας τη μάχη της ενάντια στον καρκίνο για 23η χρονιά, έχει στηρίξει τις δράσεις και ενέργειες του Αντικαρκινικού Συνδέσμου, συνεισφέροντας περισσότερο από 2 εκατομμύρια στον Αντικαρκινικό Σύνδεσμο Κύπρου μέχρι σήμερα. Τις εισφορές του προς τον Αντικαρκινικό Σύνδεσμο Κύπρου στο πλαίσιο της εκστρατείας στη μάχη ενάντια στον καρκίνο, που αντικαθιστά φέτος στην πορεία Χριστοδούλας, παρέδωσαν σήμερα οι εκπρόσωποι της Κυπριακής Πολιτείας. Οι εκπρόσωποι που επέδωσαν σήμερα εισφορές είναι η κυρία Νιώβη Παρισινού, αναπληρώτρια κυβερνητική εκπρόσωπος, ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Μεσαωρίας κύριος Γρηγόριος, η Σάβη Ορφανίδου, αναπληρώτρια πρόεδρος της Επιτροπής Υγείας, ο Άριστος Δαμιανού, βουλευτής του ΑΚΕΛ, η Χριστιάνα Ερωτοκρήτου, βουλεύτρια του ΔΥΚΟ, η Μαρία Βασιλιάδου, αναπληρώτρια πρόεδρος της ΕΔΕΚ, ο Σωτήρης Ιωάννου, βουλευτής Λάρνακας και Γεάδης Γιάδη, εκπρόσωπος τύπου ΕΛΑΜ, ο Άδωνης Γιάγκου, δεύτερος αντιπρόεδρος κινήματος οικολόγων περιβαλλοντιστών και ο Ανδρέας Αγγελίδης, αστυνόμος Α, εκ μέρους του αρχηγού αστυνομίας. Την αθλητική ενημέρωση φέρνει κοντά σας το Red Giga Summer από τη Sita Mobile Vodafone. Πάρε επιπλέον μέχρι και 20 GB με μόνο 5 ευρώ το μήνα και μοιράσου ξέγνιαστα κάθε καλοκαιρινή στιγμή. Red Giga Summer από τη Sita Mobile Vodafone. Τώρα μπορείς να πάρεις επιπλέον μέχρι και 20 GB με μόνο 5 ευρώ το μήνα. Και στον Πόλη Χαραλάμπους για τη συνέχεια για την αθλητική μας ενημέρωση. Πόλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Χριστιανά. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές του Capital. Να πούμε ότι η εθνική ομάδα έκανε βήμα σημειωτών χθες το βράδυ. Ιτήθηκε στη Σλοβακία, την Πραλισλάβα με 2-0. Σε μια εμφάνιση που δεν ήταν καλή για άλλη μια φορά. Υπάρχει προβληματισμός. Παρ' όλα αυτά, είχαν δηλώσει ο πρόεδρος της Επιτροπής Εθνικών Ομάδων, ο κ. Πετρίς, και ξεκαθάρισε ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα για το μέλλον του Νίκου Κωστένογλου. Να θυμίσουμε ότι στα τρία παιχνίδια που έδωσε την τελευταία εβδομάδα, η εθνική γνώρισε Ισάρις Μεσίτης, 4-3-0 από τη Μάλτα εκτός, 2-0 από τη Ρωσία στη Λευκοσία και 2-0 χθες από την Σλοβακία στην Βραλισλάβα, και έμεινε στους 4 βαθμούς, είναι στην τελευταία θέση του πίνακα. Πλέον η προσοχή των Κυπρίων ποδοσφαιρόφιλων στρέφεται στην συνέχιση του πρωταθλήματος. Να πούμε για την ανόρθωση ότι ο Αμπαρτζουμιάν, που τραυματίστηκε σε αγώνα της Εθνικής Αρμενίας, θα μείνει για 10 μέρες έξω, κάτι που σημαίνει ότι χάνει και τον αγώνα με τη Δόξα, ενδεχομένως να χάσει ακόμα ένα παιχνίδι της Κυπελλούχου Ανόρθωσης. Για την Ομόνοια, να αναφέρουμε ότι εξαντλήθηκαν τα 570 μόλις εισιτήρια που είχαν στη διάθεσή τους οι οπαδοί της για το μάτς με την ΑΕΚ την Κυριακή στο ΑΕΚ Αρένα, ενώ έχουν γεμίσει και τα 2 αεροπλάνα που θα μεταφέρουν οπαδούς της Ομόνοια στη Βασιλεία, στην Ελβετία, για τον αγώνα με τη Βασιλεία στις 21 Οκτωβρίου. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Πλέον ως γνωστόν, εδώ και 2 μέρες έχει ανάψει πράσινο φως η UEFA για μετακίνηση των οπαδών από μία χώρα σε άλλη. Αυτά είναι σημαντικότερα νέα της επικαιρότητας. Χριστιανά. Πολύ σε ευχαριστούμε και να δούμε τώρα την κίνηση των μετοχών στο χρηματιστήριο Αξιών Κύπρου, τις ζωτιμίες συναλλάγματος αλλά και την πρόγνωση για τον καιρό. Το χρηματιστηριακό δελτίο είναι μία προσφορά της Total Care.
Η Total Care συνεχίζει μαζί σας για την καταπολέμηση της πανδημίας, την προστασία της οικογένειας, των παιδιών, των ευπαθών ομάδων και του επαγγελματία. Μια ανεπανάληπτη προσφορά για περιορισμένο χρόνο. Με μόνο 59,99 ευρώ, συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ, παίρνετε ένα θερμόμετρο χωρίς επαφή υψηλής ποιότητας, δύο αντισηπτικά gel 500 ml, 50 ιατρικές μάσκες τύπου 2R παιδικές ή ενηλίκων με δίκτυο προστασίας πέραν του 98% και δώρο δύο αντισηπτικά υγρά άμεσης δράσης χεριών και σώματος 65 ml. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2237 1122. Δωρεάν παράδοση Παγκύπρια. Η προσφορά που σας καλύπτει και σας προστατεύει. Total Care. We care. Απόψε ο καιρός θα καταστεί γενικά κυρίως έθερος, αλλά σταδιακά αναμένεται τοπική χαμηλή νέφωση. Η θερμοκρασία θα πέσει γύρω στους 20 βαθμούς στο εσωτερικό και στα νοτιοδυτικά παράλια, γύρω στους 22 στα υπόλοιπα παράλια και γύρω στους 14 βαθμούς σε ψηλότερη ορεινά. Αύριο καιρός είναι αρχικά κυρίως έθερος, αλλά νεφός που θα αναπτύσσεται το μεσημέρι και το απόγευμα θα φέρουμε μονομένη βροχή στα ορεινά και το εσωτερικό. Η θερμοκρασία θα ανέλθει γύρω στους 35 βαθμούς στο εσωτερικό, 32 στα παράλια και 24 βαθμούς σε ψηλότερη ορεινά. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας. Ακολουθεί σύντομο δελτίο ειδήσεων για άτομα με απώλεια ακοής. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.